Καλησπέρα παιδιά και σήμερα θα διαβάσουμε τρομακτικές ιστορίες. Λοιπόν, ας το διαβάσουμε το πρώτο, ναι. Θα διαβάσουμε πρώτα το πρώτο. Λοιπόν, θα σε ένα χρόνο, έτσι. Ναι. Πες μου ότι αυτό είναι μόνο. Θα μου κάνεις τι. Sorry παιδιά, απλά... Ήταν ένα ζευγάρι στο χωριό που μετά από αραβώνα αποφάσισαν να παντρευτούν. Την ημέρα του γάμου ο γαμπρός σκοτώθηκε και η κοπέλα έπεσε σε μεγάλη κατάθλιψη. Παίρνοντας ο καιρός, εκείνη τον είδε στον ύπνο της να της λέει ότι σε ένα έτος ακριβώς από την ημερομηνία θανάτου του θα την έπαιρνε μαζί του και θα ήταν για πάντα μαζί. Εκείνη όλο χαρά ανέφερε στο όνειρο τους δικούς της. Οι δικοί της άνθρωποι σοκαρίστηκαν και προσπαθούσαν να την καθησυχάσουν και ότι πρέπει να συνεχίσει τη ζωή της. Κάποια στιγμή εκείνη άρχισε να τους λέει ότι ο αγαπημένος της έρχεται κάθε βράδυ στο σπίτι της και παίρνει ώρες μαζί. Η ανησυχία των δικών της στο ότι τρελάθηκε η κοπέλα τους ανάγκασε να επισκεφτούν γιατρούς αλλά και να προσπαθούν να την κάνουν να ξεχαστεί. Ωραία, καλή φάση. Εκείνη επέμενε ότι κάθε βράδυ είναι μαζί και πέρναγαν καλά. Με την επιμονή... Πού ήμασταν? Με την επιμονή της ανάγκασε τον ένα από τους δύο αδερφούς της να στήσει καρτέρι με όπλο, γιατί υπέθεσαν ότι κάποιος εκμεταλλεύεται την ευαισθησία της και επισκέπτεται τα βράδια κρυφά. Το βράδυ ο αδερφός είδε έναν νεαρό που έμοιαζε με τον νεκρό να προσπαθεί να μπει στο σπίτι, αλλά από την οργή του ότι κάποιος εκμεταλλεύεται την αδελφή του έριξε μια μπρος στο μέρος του. Την άλλη μέρα το πρωί η κοπέλα υπερβολικά θυμωμένη τα έβαλε με την οικογένεια ότι προσπαθούν να την χωρίσουν από τον αγαπημένο της και ότι δεν θα τα καταφέρουν, καθώς ανέφερε ότι τον πλήγωσαν με όπλο την προηγούμενη νύχτα. Έντρομη η οικογένεια με άδεια του παπά άνοιξαν τον τάφο να κάνουν έλεγχο και βρήκαν το κουστούμι του κόσκινο από τα σκάλια. Σκάλια. Όπως υποστηρίζουν, ξέχασαν να του βάλουν κεραμίδι στο στόμα και από τότε δεν ενόχλησε. Αλλά η κοπέλα πέθανε ακριβώς έναν χρόνο μετά από έρμος. Λοιπόν, πόσα λεπτά πήγε? 4 λεπτά, Θα δούμε κι άλλο ένα. Λοιπόν, η γέννηση της άμορφης μάζας. Έχει κι άλλο. Η ιστορία αυτή αφορά κάποια χωριά της Υπήρου. Χρονολογείται πολύ πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ήταν κάποτε μια κοπέλα η οποία σε κάποιο πανηγύρι γνώρισε έναν νέο. Ερωτεύτηκαν και παντρεύτηκαν. Υπήρχε όμως το εξής παράδοξο. Ο νέος βλεπόταν με την ύφη μόνο μετά τη δύση του ηλίου. Όταν τον ρώτησαν
είπε ότι δούλευε όποτε όλη τη μέρα ταξίδευε με τα πόδια. Αν έκανα γαϊδουράκι στην καλύτερη. Και γι' αυτό, πώς το λέει έτσι, γι' αυτό γύριζε βράδυ και έφευγε πριν χαράξει. Ακόμα αιτιολόγησε το γεγονός ότι δεν τον ξέρουν επειδή ήταν από ένα χωριό αρκετά μακριά από το δικό τους. Κάποια στιγμή η κοπέλα έμεινε έγκυος. Όμως όταν έφτασε η ώρα να γεννήσει, αυτό που αντίκρισαν ήταν μια όμορφη μάζα από σάρκα και καθόλου κόκαλα. Σοκαρίστηκαν όλοι και είπαν να ντύνουν τις έρευνες, έτσι και έγινε. Ώσπου να ανακάλυψαν σε ένα διπλανό χωριό το τάφο του νέου κυρίου. Είναι αυτό, ναι. Στο σημείο του κεφαλιού μια μεγάλη τρύπα στο χώμα. Πιστεύετε ότι είναι σημάδι βρικολακιάσματος? Τα ρούχα του νεκρού ήταν τα ρούχα με τα οποία τον έβλεπαν. Έτσι πήρανε παπά, τον ψάλανε κανονικά και ρίξανε ζεματιστό τέλος πάντων νερό στη τρύπα. Από τότε δεν ξαναεμφανίστηκε. Πόσα λεπτά πήγε? 5 ή 6. Τέλος πάντων 7. Οκ, λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας θα κάνουμε κι άλλα τέτοια. Γεια σας.